Ονομάζομαι Λάμπρος Κωνσταντάρας. Γεννήθηκα στην Αθήνα, στην οδό Πλουτάρχου 13, στις 13 Μαρτίου του 1913. Ο πατέρας μου, χρυσοχώος στο επάγγελμα, ήθελε να ακολουθήσω τα βήματά του, αλλά η μοίρα μου είχε άλλα σχέδια. Στα 18 μου, βρέθηκα στο Παρίσι για σπουδές χρυσοχοΐας. Εκεί, όμως, η τύχη μου χτύπησε την πόρτα. Βρέθηκα να παίζω κομπάρσο σε μια ταινία και αμέσως μετά σε μια θεατρική παράσταση που σκηνοθετούσε ο σπουδαίος Λουί Ζουβέ. Η μαγεία του θεάτρου με μάγεψε και αποφάσισα να αφιερώσω τη ζωή μου στην υποκριτική. Μαθήτευσα κοντά στο Ζουβέ και το 1937 έκανα την πρώτη μου επαγγελματική εμφάνιση στο θέατρο με το Σχολείο Γυναικών του Μολιέρου. Η επιστροφή στην Ελλάδα έγινε το 1938, όπου έπαιξα στην παράσταση «Τα παράσημα της Γριούλας» πλάι στην Κατερίνα Ανδρεάδη. Ακολούθησαν δεκάδες ρόλοι σε κλασικά και σύγχρονα έργα, συνεργασίες με θρυλικούς ηθοποιούς και θειάσους, όπως τον Μιράντας, Παπά και Μουσούρη, Αρώνη.